Συμβουλίου θερμό χαιρετισμό με την ευχή όλων μας για καλή επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου σας. Το 12ο Διεθνές Ελληνικό Συνέδριο Νόστος είναι η συνέχεια μιας μοναδικής πρωτοβουλίας που επί σειρά ετών προωθεί την διάδοση, την διάσωση και προβολή του ελληνικού πολιτισμού και της ελληνικής γλώσσας στον ελληνισμό απανταχού της γης. Η θεματική των ομιλητών του συνεδρίου σας είναι άκρως εντυπωσιακή, αφού περιλαμβάνει όλες σχεδόν τις επιστήμες. Η ελληνική σκέψη, η Ελλάδα του χθες και του σήμερα, η επίδρασή της στη ζωή και στον πολιτισμό παρελάβουν από την αρχαιότητα έως σήμερα. Το συνέδριό σας αρχίζει με την ονομασία των Ελλήνων, τον Ολυμπισμό, τη θεία παιδαγωγική της δικαιοσύνης και του φόβου από την τριλογία του Αισχύλου, τη δημοκρατία, τη μετανάστευση, τα αρχέτυπα αξιών, το είδωλον του Ευρυπίδη, την αντίθεση δηλαδή του πραγματικού και του φαινομενικού. Αναφορά στον Νόστο και θεραπευτές στην αρχαία ελληνική τραγωδία με αλληλεπίδραση της Ιπποκρατικής σχολής, στις ειρήνες στο τραγούδι τους και στις σκλάβες και τις επαναστάτριες του 1821. Επίσης ο πόλεμος στις Φήνισσες του Ευρυπίδη το 410 π.Χ., όπου ο μεγάλος τραγικός συνομίλησε τροποντινά με το έργο του Αισχύλου «Επτά επί Θήβας» και του Σοφοκλή «Ιδίππος τύραννος» και Αντιγόνη το 440 και παρουσίασε με ξεχωριστό τρόπο το προσωπικό συμφέρον και το κοινό καλό. Και τέλος δύο ξεχωριστές εισηγήσεις, το ποιητικό έργο της Ειρήνης Παπά και η Μαρία Κάλλας 100 χρόνια μετά. Θέλω να συγχαρώ και τα μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής που μόχθησαν για αυτό το συνέδριο. Σας ευχαριστώ.